1, 2, 3, 4. Η ομάδα τέχνης Πάροδος ασχολείται κυρίως με το θεατρικό παιχνίδι και με το θέατρο. Ένα χαρτί στον κάθε έναν σε λίγο θα γίνεται αέρα. Ακούστε τον ήχο του αέρα. Ολυμπίας, ερχόμαστε τώρα και πολλά χρόνια, βέβαια διακόψαμε πέρυσι λόγω της πανδημίας και εφέτο ξαναερχόμαστε έτσι με μεγάλη χαρά, με αγάπη για την επικοινωνία που θα έχουμε αυτές τις μέρες με μαθητές από διάφορα σχολεία της Ηλίας και βεβαίως με εκπαιδευτικούς του πύργου και της Αμαντιάδος. Τι άλλες δράσεις κάνετε εκτός από το φεστιβάλ και σε τι ηλικία και σωμάτες απευθύνεστε? Στην Αθήνα, που είναι και η έδρα της ομάδας μας, δραστηριοποιούμαστε κυρίως σε σχολεία και δουλεύουμε με μαθητικές ομάδες από νηπιαγωγείο μέχρι και έκτη δημοτικού. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιες στιγμές μπορεί να έχουμε και επικοινωνία με μαθητές γυμνασίου ή μαθητές λυκείου. Και γενικά κάθε φορά που πηγαίνουμε είτε σε σχολεία στην Αθήνα είτε σε σχολεία σε τελείως άλλα μέρη, δηλαδή ήμασταν πριν ένα μήνα στο Καστελόριζο που ήταν ένα σχολείο το οποίο τα παιδιά δεν είχαν δει πολλά πράγματα, δεν είχαν κάνει θεατρικό παιχνίδι άλλη φορά ή είχαν δει λιγότερα πράγματα από ό,τι είναι ένα σχολείο στην Αθήνα. Τα παιδιά κατευθείαν ανταποκρίθηκαν και μπήκαν στη διαδικασία του παιχνιδιού κατευθείαν διάμεσα. Έχετε κάποιο αξιοσημείωτο γεγονός από τη συνεργασία σας με το φεστιβάλ που ίσως θα θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας? Έχουμε ζήσει πολύ όμορφες στιγμές και στα σχολεία, τα μεγάλα σχολεία των μεγάλων πόλεων, αλλά και στα μικρά σχολεία. Θυμάμαι μία δράση που κάναμε σε ένα μικρό σχολείο, μονοθέσιο, σε ένα μικρό χωριό, στην Κουτσοχέρα, που τότε ήταν περίπου 12 με 13 μαθητές, ήταν αρχές Δεκεμβρίου, και επιστρέφοντας στην Αθήνα, είχα κρατήσει τα ονόματα των 12-13 μαθητών και λίγο πριν τις εορτές των Χριστουγέννων, τους στείλαμε από ένα βιβλίο που επιλέξαμε, σύμφωνα με την ηλικία τους, σαν δώρο για τις εορτές. Και θυμάμαι, ήταν 22 Δεκεμβρίου,
όταν ο διευθυντής, ο δάσκαλος του σχολείου, του μονοθέσιου σχολείου, με πήρε τηλέφωνο, ήταν περίπου 5 το απόγευμα, και μου λέει, Ηλία, είμαστε από το σχολείο της Κουτσοχέρας, έχουμε την γιορτή για τα Χριστούγεννα και σε λίγο θα δώσουμε τα βιβλία που στείλατε στα παιδιά και τα παιδιά άκουσε κάτι θέλουν να σας πούν. Και πραγματικά όλα τα παιδιά τραγούδησαν το στίχο ενός τραγουδιού που είχαμε συνθέσει όταν είχαμε πάει στο σχολείο και το τραγουδήσαμε όλοι μαζί. Εκείνη την ώρα συγκινήθηκα πάρα πολύ, όχι μόνο εγώ, ήταν και η Ελένη, ήταν και η Μαρία, ήταν και ο Γιώργος. Συγκινηθήκαμε γιατί έτυχε να έχουμε πρόβα, να είμαστε όλοι μαζί και έκανε ανοιχτή ακρόαση και ακούσαμε τώρα τα παιδιά από το μικρό σχολείο να τραγουδάνε και να μας εύχονται χρόνια πολλά με αφορμή τα βιβλία που τους στείλαμε. Ήταν μια εξαιρετική στιγμή που δεν την ξεχνάω. Όταν ήταν το 20ο φεστιβάλ Αυτιάς Ολυμπίας και κάναμε, φτιάξαμε το σήμα του φεστιβάλ σε κούτες, αλλά όχι μεγάλες κούτες, και αυτές τις κούτες τις πήραμε μία-μία και τύμπανα και με το τραγούδι που είχαμε φτιάξει τότε για το φεστιβάλ περπατήσαμε σε όλο τον πύργο και κάναμε παρέλαση. Η αστυνομία μπροστά μας έκανε τον δρόμο από αυτοκίνητα και εμείς κάναμε παρέλαση τραγουδώντας τραγούδι του φεστιβάλ. Και φτάσαμε στο θέατρο Απόλλων, που αφήσαμε στη σκηνή όλες τις κούτες, οι οποίες ήταν περίπου 60 κούτες. Μεγάλη παρέλαση. Έχουμε μάθει πως έχετε κάνει και εργαστήρια στο εξωτερικό, όπως την Αλεξάνδρα Τσελίτου. Είναι διαφορετική η προσέγγιση των εργαστήριων στο εξωτερικό από ό,τι στην Ελλάδα? Στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο έχουμε μια πολυετή επικοινωνία με τα παιδιά, με τους μαθητές του εκεί ελληνικού σχολείου. Στέκομαι σε αυτό που είπε ο Άλκης με αφορμή την εμπειρία από το Καστελόριζο, ότι τα παιδιά σε όλα πιστεύω τα μέλη του κόσμου έχουν ανάγκη να παίξουν. Έχουν ανάγκη να αυτοσχεδιάσουν, να συμβολήσουν αυτά που σκέφτονται και δηλαδή και παιδιά με διαφορετικές γλώσσες μπορούν κάλλιστα με έναν μαγικό τρόπο να επικοινωνήσουν μεταξύ τους μέσα από το παιχνίδι. Τώρα τους συναντάμε πλέον σε μεγάλη ηλικία και χαιρόμαστε πολύ που βλέπουμε ότι διακόπτουν τις σπουδές τους ή τις εργασίες και γυρίζουν τέλη Νοεμβρίου με αρχές Δεκεμβρίου στον πύργο για να υποστηρίξουν το φεστιβάλ. Και γι' αυτό αισθάνομαι μεγάλη χαρά. Άντε, με το καλό κι εσείς, αργότερα, να συνεχίσετε να υποστηρίζετε το φεστιβάλ. La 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 la
Δεν θα το κάνεις καν μοντάζ, το ξέρεις. Ναι.